Γεια σας φίλες μου συνομήλικες πενηντάρες. Η νέα νιώτη είναι εδώ, μη σας πτωεί τίποτα. Η δεκαετία αυτή είναι πάρα πολύ όμορφη, αλλά πρέπει να είμαστε και πάρα πολύ προσεκτικές. Γιατί ερχόμαστε αντιμέτωπες με την εμεινόπαυση κατά τη διάρκεια αυτής της δεκαετίας, η οποία φέρει τεράστιες αλλαγές στην επιδερμίδα. Αφυδάτωση πολύ έντονη, σκούρες κοιλίδες και χαλάρωση είναι τα κύρια προβλήματα που προκαλεί η εμεινόπαυση στην επιδερμίδα μας. Πώς μπορούμε να τα αντιμετωπίσουμε όλα αυτά? Συνεχίζουμε να φοράμε τον έξτρα ενυδατικό με ρετινόλ ορό των 40 κάθε βράδυ απαραίτητος. Συνεχίζουμε μετά από τον ορό να βάζουμε και μία πολύ θρεπτική πλούσια κρέμα. Ας είναι λιπαρή, δεν μας πειράζει που είναι λιπαρή. Θέλουμε να είναι λιπαρή γιατί μας λείπουν τα λιπίδια σε αυτή τη δεκαετία. Ας έχεις λιπαρό δέρμα, βάλε μία κρέμα λιπαρή, θρεπτική, να δώσεις το δέρμα σου θρέψη, να δώσεις το δέρμα σου ενυδάτωση, να ξυπνήσεις το πρωί και να είναι το δέρμα σου απαλό και βελούδινο. Και το πρωί πριν το αντιλιακό ενσωματώνουμε στην περιποίησή μας και ένα ωραίο ενυδατικό λαδάκι. Το ιδανικό είναι το σισαμέλαιο κατά την ταπεινή μου γνώμη, το οποίο είναι και λαμπρινδικό και ενυδατικό και έχει σύσταση παρόμοια με το σμίγμα του δέρματος, οπότε δεν προκαλεί λιπαρότητα στο δέρμα, όσο και αν σου φαίνεται περίεργο, δεν προκαλεί λιπαρότητα στο δέρμα. Γιατί έχει όμοια σύσταση με το σμίγμα του δέρματος και έτσι το δέρμα νομίζει ότι έχει αρκετό σμίγμα πάνω του, ούτως ώστε να μην δημιουργεί περισσότερο σμίγμα. Και έτσι δεν προκαλεί λιπαρότητα. Αντιθέτως, κάποιες φορές δημιώνει κιόλας. Μετά από το λαδάκι μας και αφού απορροφηθεί καλά, βάζουμε οπωσδήποτε κάθε μέρα, ακόμη και τις μέρες του χειμώνα με τη συννεφιά, ένα πάρα πολύ καλό αντιλιακό. Αυτά χρειαζόμαστε και μία καλή εβδομαδιαία περιποίηση με ένα καλό peeling και μία μάσκα θρέψης και αποκτάμε και διατηρούμε το τέλειο δέρμα, απαλό, ενυδατωμένο και χωρίς πολλές επιπτώσεις από την εμεινόπαυση. Αυτά για σήμερα φίλες μου, γεια σας!